Γεια σας παιδιά, και στο σημερινό βίντεο θα σχολιάσουμε τους GL Show ή αλλιώς για κάποιο λόγο τους λένε και GL Army. Λοιπόν, η ιστορία τους, και δούμε και μια ιστορία, άρχισε καταρχάς, αν δεν το ξέρατε, ο τώρα και καλά Ντιμόν, και καλά δεν το λένε καν Ντιμόν, αλλά αν δεν το ξέρατε, αυτός πρώτος είχε κανάλι. Και αυτός πρώτα είχε ένα κανάλι που του άρεσε και μετά κάπου στα 4 χρόνια ήρθε και ο αδερφός του. Επίσης, ναι, αν δεν το ξέρετε, όλοι οι πρωταγωνιστές είναι μια οικογένεια. Ναι, σε περίπτωση που δεν το ξέρετε. Ήρθε στα 4 χρόνια που έκανε YouTube. Δεν με νοιάζει καν πως τους λένε. Μετά, στα 4 χρόνια, ήρθε και ο τέτοιος. Αυτό μικρό παιδί από τους GL Show. Τότε βέβαια, αν πάμε να δούμε ένα βίντεο, το πρώτο βίντεο, τότε ήταν πολύ μικρός. Καλά, πολύ μικρός. Δεν είναι σαν τώρα. Τώρα νομίζω πάει 6η ή 1η γυμνασίου. Επίσης, αν δούμε όλα τα βίντεο του GL Show, συνέχεια φωνάζουν θα κάνω αυτό, θα κάνω αυτό, θα κάνω αυτό, θα κάνω αυτό, θα κάνω αυτό. Επίσης, αν δούμε ένα βίντεο, τους παλιά, ο Ντιμόν δεν λεγόταν Ντιμόν, λεγότανε Ντιμόν. Τώρα το έχει πάρει από το Ντίμον. Αλλά παλιά λεγότανε Ντιμόν με γιώτα. Ναι, και γενικά, δηλαδή, και εντωμεταξύ, αν δούμε τα στατιστικά τους, να σας πω πότε αρχίσανε να παίρνουν σφαίρα. Λοιπόν, τότε που αρχίσανε να παίρνουν σφαίρα, ήταν πριν 3 χρόνια. Που τα βίντεο τους παίρνανε 1 εκατομμύριο προβολές κοντά. Συνέχεια φωνάζουνε. Δηλαδή, αλήθεια μόνο φωνάζουνε. Επίσης, αν πάμε και δούμε όλα που έχουν πει, λοιπόν, λένε, θα σας τα μεταφράσω όσα ξέρω. Καλώς ήρθατε στο GL Show, κανάλι εδώ. Θα γελάσουμε μαζί και θα γκριντζάρετε σε πολλά σημεία του καναλιού. Ναι, όντως ισχύει αυτό, έχουν κάνει πάρα πολλά κακά. Λοιπόν, υπάρχει ο Ραφάριο, ο Στάς, ο Ντιμόν και ο Δησέας. Επίσης, αυτοί, αν δεν το ξέρατε, έχουν συνολικά στα βίντεο τους 1 δισεκατομμύριο προβολές. 1 δισεκατομμύριο προβολές. 1 δισεκατομμύριο. Δηλαδή,
αν μαζέψεις άπειρα όλα τα βίντεο του Μάνου και το 2J, συνολικά δεν τα φτάνουν. Βασικά ο Μάνος τα φτάνει, γιατί έχει 500 εκατομμύρια, όμως ο 2J για να είμαστε ειλικρινείς τους περνάει, γιατί έχει και άλλα κανάλια. Έχει και το 2J Games. Και επίσης αυτό που δεν έχω καταλάβει ποτέ είναι γιατί κάνουν τέτοια βίντεο. Κανονικά βίντεο δεν μπορούν να κάνουν. Όχι, αλήθεια, κανονικά βίντεο δεν μπορούν να κάνουν. Να σου πω τι λένε. Βρήκαμε τον κακό Ρονάλντο στην αληθινή ζωή. Ναι, ο κακός Ρονάλντο δεν υπάρχει καν. Από το μυαλό σας το βγάλατε. Εν τω μεταξύ, αυτό που δεν ξέρατε είναι ότι τα μισά που βλέπετε βίντεο τους είναι clickbait. Ναι, και όμως clickbait είναι. Τα μισά είτε είναι στημένα όλα, είναι clickbait. Επίσης, έχω κι άλλα επίσης, γιατί έχουν κάνει πάρα πολλά. Έχουν φτιάξει κυριολεκτικά βίντεο που δεν βγάζουν νόημα. Χειρότερα βίντεο και από τον Ιτσόνλι, δηλαδή ο Ιτσόνλι, για να είμαστε αντικειμενικοί, δεν κάνει και πολύ ωραία βίντεο. Ο Μόνιν και κάτι τέτοια. Χειρότερα αυτοί κάνουν. Επίσης, αυτοί βγάζανε το μήνα 200.000 προβολές. Εγώ το μήνα βγάζω 100.000. Το μήνα, εντάξει, για να είμαστε αντικειμενικοί και... Όχι, λάθος. Το μήνα βγάζανε 200.000 subscribers. Προβολές, ούτε εγώ δεν ξέρω. Λογικά καμία 1 εκατομμύριο. Ναι, κάπου εκεί. Και δηλαδή κάνουνε. Δηλαδή, αλήθεια, τι κάνουν τα βίντεο, ενώ αν πάμε στα βίντεο όντως όλα είναι απλά χάλια. Επίσης αυτό το περιεχόμενο είναι συγκεκριμένα για μία ηλικία. Όχι για 2 ούτε για 3, για μία ηλικία, για 7 χρονών. 8 δεν είναι με τίποτα, πιστέψτε με, κανείς 8χρονος δεν τους βλέπει, ούτε 9χρονος, ούτε 10χρονος. Ναι, αν ρωτάτε τι ηλικία είμαι 10. Ωραία, ναι, τέλος πάντων. Και δηλαδή σε όλα τα βίντεο λέει πήρα τηλέφωνο τέρατα brain στις 3 η ώρα. Ναι ρε, το τηλέφωνο τους έχεις κιόλας. Και επίσης αν πάμε να το δούμε, δεν έχει καν αριθμό. Δεν έχει καν αριθμό μιλάμε. Επίσης, επίτηδες το έχουν κάνει για 7 χρόνια, γιατί τα 7 χρόνια δεν θα καταλάβουν τα περισσότερα γιατί ακριβώς μιλάνε. Δηλαδή τα 7 χρόνια θα δουν το βίντεο, δεν θα παρατηρήσουν λεπτομέρειες ή κάτι τέτοιο, θα δουν το βίντεο και δεν ξέρουν καν τα μισά πράγματα. Επίσης, λέει τα βίντεο τους είναι πολύ ώρα για να παίρνουν και πολλές προβολές και πολλά λεφτά.
Επίσης, αν δεν το ξέρατε, τη μέρα τους βλέπουν περίπου 1 εκατομμύριο και παίρνουνε ούτε εγώ δεν ξέρω πόσες προβολές. Όχι προβολές, πόσα λεφτά. Πάντως έχω δει πολλές φωτογραφίες που δεν το δείχνουν ποτέ στο βίντεο, ότι είναι πανπλούσιοι. Δεν το δείχνουν ποτέ στο βίντεο όμως. Αυτό που αναρωτιόμουν πάντα όμως είναι γιατί ο Τιμών μένει ακόμη με την οικογένειά του ενώ είναι ενήλικας. Και δηλαδή φτιάξαμε κρυφό γήπεδο από το Ρονάλντο και έχουν βάλει το Ρονάλντο, να μην είναι καν ο Ρονάλντο, απλά να έχει μια εικόνα. Επίσης οι περισσότεροι, αν κάναμε μια συνέντευξη με αυτούς, πιστεύω ότι θα λέγανε απλά ότι τα βίντεο τους δεν τους αρέσουν. Και αλήθεια κάνουν βίντεο που δεν βγάζουν νόημα. Δηλαδή είναι όλα στημένα. Τίποτα δεν είναι αληθινό. Επίσης, by the way, στα shorts τους κάνουν πάλι βλακίες, αλλά πιο πολύ βλακίες. Δηλαδή να δώσω και ένα παράδειγμα κιόλας. Ο τέτοιος, πώς το λένε ρε μπρο, αυτό που ήταν παιδί. Α, ναι, ο Τόλης, αν πάμε να δούμε το κανάλι του. Ο Τόλης δεν ανέβασε ποτέ στη ζωή του ψεύτικα. Ναι, ανέβασε και πολύ λίγα, αλλά δεν ανέβασε ψεύτικα, δηλαδή. Ναι, και όμως αλήθεια είναι αυτά που κάνει. Ακόμη και φαίνονται ψεύτικα. Επίσης η GL Show, τους subscribers κυριολεκτικά τους παίρνουν κυριολεκτικά άδικα. Και η ηλικία που έχουν επιλέξει, που είναι 7 χρονών, είναι επίτηδες για να μην καταλάβουν πολύ ότι όλο αυτό είναι ψεύτικο. Ενώ αν κάνατε βίντεο για πιο μεγάλους, κανείς δεν θα τα βλέπε. Ωραία και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και πείτε μου αν θέλετε να